Για να σε δώσω ένα κούκλα μου που δεν φοβάσαι τίποτα. Είσαι αγέροχη εσύ από αυτά. Μην βγάλεις την αβιντό και το βάλεις. Εσύ είσαι καλά. Πού είναι? Την είδα, πέρατε κάτι πουλιά μέσα σε μια φωλιά. Τι σου καλέ κάνε? Να πίσω κάτω, δεν μπορώ παπά. Φεύγω. Όχι, δεν μπορώ να τρέξω, θα πίσω κάτω. Τι να κάνω? Όχι, πάμε από εδώ. Μια κουκία. Πάμε. Έλα εδώ να δεις πως είναι, το βλέπεις, έλα εδώ. Το βλέπεις πως είναι Πελοπόννησος. Πού είμαστε τώρα? Τράβα δείξε. Δείξε μας που είναι ο ισθμός. Εδώ είμαστε, το βλέπεις που ενώνεται. Όχι παιδί μου, πού είναι, ισθμός της Κορίνθου λένε. Άλλη είναι δύο τσιτσίδι μου, Κόρινθος, πού γράφει? Α, εδώ. Εκεί είναι η γέφυρα, ναι, εκεί είμαστε. Αλλά δεν πειράζει, θα πάμε σε λάγκη και δεν τα βλέπετε. Ήθελα να σας παρακαλώ να ψήσει το ψωμί και άσε να ψήσει το ψωμί. Ναι, τάματα, να ξανάρθουν πάλι, να είναι πάντοτε αιώνια η αγάπη τους, έχουν κλειδώσει την αγάπη τους εδώ. Λέει και τα ονόματα πάνω. Τι λέει? Πώς τον λέγανε αυτόν? Νόρα και Αντρέας. Δεν πιστεύω να φουτάρανε μετά από αυτό. Αχ! Δεν θέλω να βλέπω κοκάλα, δεν μπορώ. Βήτα και έψιλο. Τι αλφα παντρευτώ από έψιλο. Φύγε να βγάλει από το αφροδίκη. Τάκης και Σοφία. Παπά! Μου μείνατε τρεις γυναίκες, μου μείνατε. Άνθρωπε, τι πείστε πας! Κι αυτό σε γνωρίζω, θέλω να μας... Ελάτε να δούμε στο κανάλι που πέφτουνε μέσα με το ασκηνάκι εκεί. Πώς τα λένε, body jumping, πώς τα λένε αυτά. Bungee jumping. Πόσο ωραία! Δεν πάει καλά! Λοιπόν και μία στο έτσι, έλα εδώ γύρνα. Να κρατάς σταθερά τη μηχανή. Εδώ, έτσι όπως είμαι εγώ, η συγκεκριμένη από εδώ θα κουπάς την πλάτη μου. Βίκυ, στην πλάτη μου να κουπάς. Έτσι. Έλα, δεν πρόκειται να μας τραβήξει το βράδυ. Τι ντόβαινα με τάμπλετ είναι αυτή? Ναι. Κούκλος.
το πουλάκι. Έλα. Δεν άκουσα τσίου. Θα φοβηθούν οι τρίκοι και θα γυρίσουν. Δεν πειράζει. Και δύο. Για να σε δώσει ένα σουλτάνα μου. Σουλτάνα σου δεν είμαι αλλάζεται. Δεν είναι το κλείνω το αρκοντή σου. Μην γίνεται. Πόσο ωραία! Δεν πάει καλά! Λοιπόν και μία στο έτσι, έλα εδώ γύρνα. Να κρατάς σταθερά τη μηχανή σου. Εδώ, εδώ, έτσι όπως είμαι εγώ, η συγκεκριμένη από εδώ θα κουπάς την πλάτη μου. Μπήκε, στην πλάτη μου να κουπάς. Έτσι. Έλα, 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 δεν πρόκειται να μας τραβήξει το βραδιά.
τι έπαθες? Τι έπαθα? Σου χάλασε το όχημα? Όχι, με ενοχλείς, έλα. Δεν πειράζει. Να καταφέρνω κι έτσι. Α! Και να ξέρεις, εγώ θα πάω εκεί με το ποδήλατο, αλλιώς δεν θα πάω. Κοιτάξτε τα δικά μου! Για ρώτησε τον... Ρώτησε τον... Γιατί έφυγες από το σπίτι μας, πες του, και ήρθες την άραξες εδώ έξω? Πιάνει καλύτερη θέα. Αλλά όμως όχι, είχε καλύτερη θέα στο σπίτι, είχε και το σπίτι του απέναντι. Τον τρομάξαν οι φωνές, φαίνεται. Φασαρία. Τα πουλιά. Έλα να σε βάλω. Τα ποτά και τα ξενύχτια. Έλα μπες μέσα στο τρένο εδώ που έφτιαξε πρώτη φορά αυτός. Συγγνώμη, αυτός ήταν πολιτικός. Πρωθυπουργός ήταν. Ναι. Και έκανε πάρα πολλά έργα, όπως έφτιαξε και τον ισθμό. Και τον ισθμό που είχαμε πάει προχθές. Ναι. Αλλά επειδή έκανε πολλά έργα, στο τέλος είπε. Τελειώσαν τα λεφτά και είπε δυστυχώς ευτοχεύσαμεν. Α, καλά. Και κατέληξε να μην τον βγάλουν στις τελευταίες εκλογές ούτε δήμαρχο του Μεσολογίου. Βγάλαν τον Γουλιμή. Ποιος αν ήταν από το Μεσολόγγι? Το Μεσολόγγι ήταν η καταγωγή του, ο πατέρας του. Παπά, αυτά... Έλα. Έλα, πέρασε η ώρα. Παπά, έχει καλώδια. Έχει καλώδια. Δεν έχει ρεύμα, έλα μπες τώρα. Θα μπεις. Παπά. Α, είναι. Ένας Θεός ξέρει. Ένας, όχι δύο. Μπράβο. Τρέμει! Τρέμει! Η Όλγα? Τρέμει! Τρέμει, τρέμει. Έλα, κατέβα, άντε.
για κάποιο ισχυροφόρο, γιατί πέφτει πολύ. Αυτό το τρένο έφευγε από το Αντήριο και πήγαινε στο Αγρίνιο. Πάμε μέσα! Πού πήγε στο Αγρίνιο! Πήγε στο Αγρίνιο! Αντε... και... ήταν όμορφος. Το Διονύσιο Σολωμό τον είχαμε ξαναδεί πάλι, θυμάσαι πού? Στη Ζάκυνθο που είχαμε πάει εκεί που έγραψε το ποίημα. Α, τα αυτοκινητάκια! Ναι, αλλά είχε πιο ψηλά. Α, ναι, και εκεί τον είχε. Μπράβο, Βίκη, μπράβο. Για προχωρούμε να κάνουμε το... Παπά. Να κάνουμε μάθημα. Πάμε. Θα με εξετάσεις. Ναι. Λοιπόν, το σπαθί μας, ο Τούρκος εδώ ποτέ μη στάθη, ελευθερία ή θάνατος εν δόξος, αν χάσω. Α, μα πας στη μάνα σου και είσαι τόσο αδιάβαστη. Εγώ φταίω. Ποιος εγώ φταίω? Ξέρω το άλλο. Ποιο? Που λέει μεσολόγγι σκέλεθρο. Για πες το αυτό. Μεσολόγγι σκέλεθρο. Γυμνό, ξεσαρκωμένο. Δεν παραδίδει τα άρματα. Δεν γέρνει το κεφάλι. Κρατή για νεκροθά. Κρατή για νεκροθάφτη του. Το Χρήστο το καψάλι. Πουρλάτα! Εδώ. Περίμενε, περίμενε. Ποιος είναι ο τάφος του, ποιος είναι ο τάφος εδώ? Του Μάρκου Μπότσαρη. Και πού τον λέει? Εδώ. Έτσι λέει εκεί. Γιατί λέει τίποτε άλλο? Ο δικός μας ο Μάρκος Μπότσαρης πού βρίσκεται? Στην Ιταλία. Έλα μία φωτό. Ω, άκου. Το σάλπιγμα. Να πάνε για φαγητό, τα φανταράκια ήταν αυτό. Αλήθεια! Τέλειο, πάμε! Μπες εδώ και κάνει και εσύ όπως είχα κάνει τον Άγιο, να τα δείχνεις και εσύ με το χέρι. Όχι, εγώ θα πιάσω και το μαλλί. Έλα από εδώ. Ωραία, πιάσε και το μαλλί. Άιτε, μία ώρα. Το πρόβλημα είναι ότι μπορεί να μην έχω κουκαλάκι. Και το μεσολόγγι. Είμαι σαν Μεσοαμερικά. Θα φωνάξει τώρα ο κύριος που σε βλέπει. Τον Άγιο δεν το φώναξε. Τι έγινε? Είσαι Μάρκος Μπότσαρης. Πιο ωραία είναι δικιά μου η κόρη από την κόρη της Ελλάδος. Α, ωραία, περιμένετε εκεί. Περίμενα. Α, έχει εκεί πέρα στεφάνι. Να πάρουμε ένα στεφάνι. Έλα, για να δούμε πώς θα κατέβεις τώρα. Ο Λόρδος Σβέρνας τι ήτανε? Μη πατάς τα λουλούδια! Τα πάτησα! Είδες κανένα πανέρι να διαλύθηκε! Εντάξει.
Τι ήταν ο Λόρδος Βίρονας? Περίμενε, θέλει σκέψη. Ναι, θέλει και κάρτα να γράφει όμως. Λοιπόν, ήταν ένας Βρετανός, Άγγλος, ο οποίος αγάπησε την Ελλάδα. Ναι. Και ήρθε εδώ και πολέμησε. Έφερε τα χρήματά του να βοηθήσει τους Έλληνες να ελευθερωθούν. Άγια σου. Πάμε τώρα, πάμε Βίκυ, πάμε. Πάμε που πάμε. Αυτός είναι ο αρχιστράτηγος, ο Δημήτρης ο Μακρής. Θα με εξετάσεις. Ναι, θα σε εξετάσω. Αυτοί ποιοι είναι? Οι Ντοβέοι, του Ζυγού. Παρήλασες με τους Ντοβέους και δεν ήξερες που είναι το μνήμα τους, το... Εγώ. Το ξέρες? Εγώ. Καλά, εντάξει. Εγώ. Ναι. Στο πόλεμο είχαν μακριά μαλλιά. Ναι. Γιατί? Αυτή η εικόνα εδώ δείχνει τον παλαιόν πατρόν Γερμανό, μάλλον. Που ορκίστηκαν για την ελευθερία. Εδώ. Όχι, αλλά έτσι το σκέφτηκε αυτός. Είναι μνημείο του Καρατσογιάννη, τι λέει. Τι λέει? Η μνήμη των Σουηδών, των πεζόντων, κατά των υπέρ της ελληνικής ανεξαρτησίας αγώνων. Τις πέτρες, τις... Ορίστε, πες μου τι είναι αυτό το μνημείο. Αυτό. Ναι. Είναι φτιαγμένο η μνήμη, το γράφει τεράστια γράμματα από κάτω, αλλά ούτε αυτό σκέφτηκε σε διαβάσεις. Μα αυτό το ξέρω. Τι είναι? Φιλέλληνων. Είναι μνημείο αφιερωμένο στους πεσόντες φιλέλληνες. Φιλέλληνες πεσόντες κατά την έξοδο. Αυτό. Και πάνω γράφει τους τόπους που έγιναν οι μάχες, Μεσολόγιο, Βασιλάδη, Κλίσοβα και αυτά. Τι θέλει να δείξει αυτό το άγαλμα? Ελλάδα. Μήπως. Ήταν... είναι σύμβολα που είχε πάνω η Ελλάδα, η πρώτη σημαία της Ελλάδος. Ο Χριστός δείχνει την χριστιανοσύνη, η Άγκυρα την αυτοσύνη. Την αυτοσύνη. Την αυτοσύνη που είναι θαλασσινή χώρα. Και το κανόνι, τον αγώνα. Και το γύρο, τι σημαίνει? Ότι ανήκουμε στην Ευρώπη. Παπά, έχουν κάνει σκατουλάκια. Με το πέριξ σκατουλάκια που καρδιά έχουν... είναι, μωρέ. Με τα ξέρω αυτά τα σκατουλάκια, γιατί είχαμε λαγωδάκι. Και άλλα σκατουλάκια.
Τελικά τα μεζεδάκια από το Ούζο συνέχεια εσείς μου τα τότε, ε. Να. Περδεύτηκα. Τι έπαθες. Σε πήραξε το τρικενά. Παπα, τι έπαθες εδώ.